Hey guys! Σήμερα θα κριτικάρω το βίντεο Swag από τον Jeremy. Όπως είπα και στο πρώτο μου βίντεο, θα τον βαθμολογήσω στον ήχο, στην εικόνα, στο χιούμορ και στην ιδέα. Θα βάλω το βίντεο να παίζει και καθ' όλη την διάρκεια του θα δίνω πόντους για κάθε κατηγορία. Στο τέλος, θα σας αποκαλύψω τα αποτελέσματα. Μπορώ επίσης να δώσω κάποιους έξτρα πόντους, θετικούς ή αρνητικούς, οι οποίοι θα συμβάλλουν θετικά ή αρνητικά στην τελική βαθμολογία. Ας δούμε το βίντεο. Γεια σας παιδιά, θα με συγχωρέσετε λίγο σήμερα, αλλά είμαι λίγο κρυωμένος. Μισό λεπτάκι. Οκ, πάμε τώρα στο πρώτο βίντεο. Ένα μπουκάλι στο χέρι, το φως με βρίσκει. Swag, attitude, στίχη. Το σκοτώνουν, μιξάρουμε κονιάκ τζιν. Είναι φρέσκο, είναι sneak, είναι puff green. Να σε ξεναγήσω boy, δεν θα μας πάρει πολύ. Γιατί το κάνω boy, κοίτα πως γίνεται boy. Πετάμε boy, δίνω μαθήματα boy. Μακόλι Κάλκινγκ, sneak μόνο στο σπίτι. Γράφικη γάτη, πέφτει, hello kitty. Διπλή ζωή σαν το Spider-Man με το beater. Γκόμενες να μ' ακολουθάνε χωρίς Twitter. Ψάχνουν, γράφουν, ρωτάνε αν είμαι single. Μιλά για μένα, πρώτη βγάλω το πρώτο μου single. Η Panic Records λοιπόν, μια δισκογραφική μας λέει ότι πρωτοπορεί Swag. Μπράβο Panic Records λοιπόν, μπράβο και στον Sneak, αυτόν τον απίστευτο καλλιτέχνη. Τον οποίο Sneak δεν θα πρέπει να τον λένε Sneak, αλλά θα πρέπει να τον λένε Sneak Dog. Έτσι πρέπει, καθώς το Sneak Dog δίνει άλλη έμφαση και δίνει και πιο πολύ... τι άλλο δίνει? Δίνει Swag. Swag ρε μαλάκες. Είναι Sneak, είναι beef. Όχι. Είναι Sneak, είναι beef, είναι green screen. Οι γκόμενες με θέλουν πριν βγάλω πρώτο single. Είμαι hard, είμαι boy. Κοίτα πως γίνεται boy. Hello Kitty Barbie και παίζω κομπολόι. Κοίτα να δεις πως γίνεται, έχω εγώ τη λύση. Swag, attitude, γαμίση. Πάμε τώρα να δούμε και το επόμενο βίντεο. Καλά και παιχνιδάκια και είμαι και κρυωμένος, φαντάσου και να μην ήμουν. Βάλτε το βίντεο ρε μα. Τόσο κοντά ρε Σάκη, λίγο πιο μακριά. Εντάξει, ναι, πιο μακριά. Γιατί αν βγάλεις... Έτσι. Κάνε μωρά μου. Έλα κάνε. Τι να κάνω. Με τα δύο χέρια, έτσι. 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 Ρε είστε με τα καλά σας μεγάλοι άνθρωποι, τι είναι αυτά που κάνετε? Ο ένας κάθεται και την παίζει και της λέει να κάνει έτσι τα χέρια της και η άλλη του στέλνει φυλάκια και τα κάνει. Με κάνετε και φωνάζω και είμαι και κρυωμένος και πες πάει στα κομμάτια. Αυτό είναι νιώπαντρο ζευγάρι και θέλουν να κάνουν παιχνιδάκια γιατί είναι νιώπαντρο ζευγάρι. Ούτσου μωρέ, ναι παιχνιδάκια. Και λίγο swag. Αλλά γιατί να το ανεβάσουν αυτό στο YouTube? Τέλος πάντων, δείτε όμως λίγο αυτό εδώ το σημείο. Έλα κάνε. Τι να κάνω. Με τα δύο χέρια, έτσι. Ότι πας λοιπόν δεν γουστάρει μόνο με το ένα χέρι. Θέλει και με τα δύο. Με τα δύο χέρια, έτσι. Οπότε εσείς οι κοπέλες να τα βλέπετε αυτά για να μαθαίνετε. Οι άντρες ανάβουν άμα κάνετε έτσι τα χέρια σας. Και τα δύο όμως. Οπότε εσείς οι κοπέλες, αντί να κουνάτε τον κόλο σας όταν βγαίνετε έξω και περπατάτε, Πω ρε μαλάκα. Κοίτα μια κολλάρα ρε φίλε. Πω ρε μαλάκα. και λίγο swag. Ξέρετε πλέον τι θα κάνετε. Θα κουνάτε τα χέρια σας. Κοίτα πως κουνάει τα χέρια της ρε φίλε. Να σου πω, μισό λεπτό πάω να την παίξω γιατί δεν κρατιέμαι. Κι εγώ εκεί. Υποθέτω πως έχουμε τα αποτελέσματά μας. Στο intro, το βίντεο παίρνει 8 στα 10. Στην ιδέα, 9 στα 10. Τώρα, η εικόνα αποτελείται από την ποιότητα και από τα χρώματα. Στην ποιότητα, το βίντεο παίρνει 10 στα 10, ενώ στα χρώματα παίρνει 7 στα 10. Μέσος όρος είναι 8 στα 10. Στο χιούμορ 7 στα 10. Ο Jeremy, για αυτό το εξαιρετικό βίντεο παίρνει 3 extra points. Αν τα αθροίσουμε όλα αυτά, τότε ο Jeremy περνάει με επιτυχία την κριτική μου έχοντας σκορ 35 στα 40 ή 8,75 στα 10.
Μπράβο, Τζέρεμι. Γεια σας, παιδιά.